Ο Νικόλας είναι ένας δημιουργικός νέος που αγαπά την τέχνη και απολαμβάνει την κοινωνική και δημιουργική εργασία. Δεν πήγε στο πανεπιστήμιο, αφού τελείωσε το σχολείο, εργάστηκε σε διάφορες καλλιτεχνικές, κοινωνικές και περιβαλλοντικές ομάδες και οργανώσεις και έμαθε να προσαρμόζεται στις αλλαγές. Η Μαρία είναι μια δυναμική νεαρή γυναίκα με πτυχίο στη διοίκηση επιχειρήσεων. Το όνειρό της είναι να γίνει επιχειρηματίας, συνδυάζοντας την εργασία με το πάθος της. Της αρέσει να διαβάζει βιβλία και άρθρα για επιτυχημένες επιχειρήσεις. Έχει υιοθετήσει στην εμφάνισή της ένα επαγγελματικό προσεγμένο στυλ. Είναι ιδιαίτερα οργανωμένη και προσπαθεί να διατηρεί τα πάντα σε τάξη για να λειτουργεί αποτελεσματικά. Πριν παρακολουθήσουμε μαζί αυτό το βίντεο, επιτρέψτε μου να σας πω λίγα πράγματα για την ιστορία, ώστε να είναι πιο εύκολο να την παρακολουθήσετε. Στην ιστορία μας, ο Δήμος παραχωρεί έναν χώρο για να χρησιμοποιηθεί για κάτι ιδιαίτερο, μια κοινωνική επιχείρηση. Σε αυτό το χώρο υπάρχει ένα μικρό καφέ και μια αίθουσα όπου οι άνθρωποι μπορούν να συναντιούνται και να κάνουν πράγματα μαζί. Δύο νέοι άνθρωποι, η Μαρία και ο Νικόλας, αναλαμβάνουν την επιχείρηση. Είναι υπεύθυνοι για τη λειτουργία του καφέ και την οργάνωση των δραστηριοτήτων. Καθοδόν αντιμετωπίζουν κάποιες προκλήσεις. Αλλά μέσα από αυτές μαθαίνουν πώς να λύνουν προβλήματα, να παίρνουν αποφάσεις και να δουλεύουν ως ομάδα. Όπως ακριβώς οι πραγματικοί επιχειρηματίες. Αυτό το βίντεο δεν αφορά μόνο τη Μαρία και τον Νικόλα. Αφορά και εσάς, το πώς όλοι μας μπορούμε να μάθουμε να σκεφτόμαστε με δημιουργικούς και πρακτικούς τρόπους και πώς μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στην κοινότητά μας. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν την ιστορία και να δούμε ποιες ιδέες θα μας φέρει στο μυαλό. Στο όμορφο μικρό καφέ, οι υπεύθυνοι σύντομα συνειδητοποιούν κάτι σημαντικό. Δεν μαθαίνουν όλοι με τον ίδιο τρόπο. Κάποιοι εργαζόμενοι μπορούν να βιώσουν τη μαγεία στην εργασία τους, άλλοι χρειάζεται να την αισθανθούν με τα χέρια τους και κάποιοι απλώς πρέπει να ακούσουν προσεκτικά για να καταλάβουν. Και έτσι, στην προσπάθειά τους να δημιουργήσουν έναν εργασιακό χώρο χωρίς αποκλεισμούς, οι υπεύθυνοι του καφέ αποφάσισαν να προσαρμόσουν τις μεθόδους εκπαίδευσης ώστε να ταιριάζουν στους μοναδικούς τρόπους μάθησης του καθενός. Στο καφέ μας, αγκαλιάζουμε τη μοναδικότητα κάθε μαθητή. Δημιουργούμε ένα συμπεριληπτικό περιβάλλον όπου όλοι μπορούν να εξελιχθούν και να αναπτυχθούν μαζί. Η Μαρία ανακάλυψε ότι ορισμένοι εκπαιδευόμενοι κατανοούσαν καλύτερα τον κόσμο μέσα από αυτό που μπορούσαν να δουν. Έτσι, αποφάσισε να ζωντανέψει την εκπαίδευσή τους με μαθήματα βίντεο, το καθένα από τα οποία είναι μια μικρή ιστορία. Σε αυτά τα βίντεο, η ίδια και ο Νικόλας παρουσίαζαν εργασίες όπως η παρασκευή του τέλειου καπουτσίνο, με αργά και σαφή βήματα ώστε να μπορεί να ακολουθείτε εύκολα κάθε λεπτομέρεια. Η ομορφιά αυτών των βίντεο είναι ότι επέτρεπαν στην ομάδα να σταματήσει, να γυρίσει πίσω και να τα ξαναδεί, παίρνοντας όσο χρόνο χρειαζόταν για να τελειοποιήσει κάθε βήμα. Σε κάθε επανάληψη, οι μαθητές αποκτούσαν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, ήταν σε θέση να μιμούνται τις ενέργειες και σύντομα να τις εκτελούν σαν να τις είχαν κάνει χιλιάδες φορές στο παρελθόν. Για κάποιους από την ομάδα μας, το κλειδί είναι η μάθηση μέσω της ακρόασης. Έχω μια ιδέα. Θα ηχογραφήσω σαφείς, βήμα προς βήμα, ηχητικές οδηγίες για τις εργασίες μας. Φοβερή ιδέα! Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να ακολουθούν τις οδηγίες καθώς εργάζονται και δεν θα χρειάζεται να κοιτάζουν συνέχεια τα υλικά. Μπορούν να ακούνε τα βήματα και να επικεντρώνονται σε αυτό που κάνουν. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για την παρασκευή ενός καπουτσίνο,
είτε για τη λειτουργία της ταμειακής μηχανής, αυτές οι οδηγίες θα τους βοηθήσουν να θυμούνται τα βήματα ενώ βρίσκονται στη δουλειά. Μπορούν να βάζουν την ηχητική οδηγία όποτε τη χρειάζονται. Και θα κάνει την εκπαίδευση πιο εξατομικευμένη για όσους μαθαίνουν καλύτερα μέσω της ακρόασης. Είναι ο τέλειος τρόπος για να συμπληρώσουμε τις άλλες μεθόδους που χρησιμοποιούμε. Έχω παρατηρήσει προσεκτικά τον καθένα τους και μπορώ να διακρίνω τα μοναδικά τους πλεονεκτήματα. Είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίζουμε αυτές τις ιδιότητες και να τις αξιοποιούμε. Ακριβώς. Κάθε άνθρωπος έχει κάτι ξεχωριστό να προσφέρει. Με τη σωστή υποστήριξη θα είναι έτοιμοι να αναλάβουν ακόμα και επιχειρηματικές προκλήσεις. Είμαι ενθουσιασμένη που θα τους καθοδηγήσω. Θα δημιουργήσουμε ευκαιρίες που θα τους επιτρέψουν να αναπτυχθούν και να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση βήμα προς βήμα. Με αυτόν τον τρόπο δεν τους διδάσκουμε απλώς τα βασικά, αλλά τους βοηθάμε να ηγηθούν του εαυτού τους. Μια μέρα η Μαρία και ο Νικόλας συγκέντρωσαν την ομάδα τους. Ήταν ενθουσιασμένοι και θα παρουσίαζαν κάτι καινούριο. Για να τους βοηθήσουμε να αναπτυχθούν, θα παρουσιάσουμε σενάρια από τον πραγματικό κόσμο. Αυτό θα τους επιτρέψει να εξασκηθούν σε δεξιότητες που χρειάζεται κάθε επιχειρηματίας. Μέσα από παιχνίδια ρόλων θα μάθουν πώς να λύνουν προβλήματα, να συνεργάζονται και να λαμβάνουν αποφάσεις υπό πίεση. Η ομάδα, ανυπόμονη με την πρόκληση, έκανε ένα βήμα μπροστά έτοιμη να αντιμετωπίσει αυτές τις νέες περιπέτειες και να αναπτύξει τις δεξιότητες που θα διαμόρφωναν το μέλλον της. Η Μαρία συγκέντρωσε την ομάδα για μια νέα πρόκληση. Η καινοτομία και η στρατηγική είναι η καρδιά της επιτυχίας της επιχείρησης. Σήμερα θα επικεντρωθούμε στη βελτίωση του επιχειρηματικού μας μοντέλου και στην αποτελεσματικότερη εφαρμογή του. Μετά την ανάθεση ρόλων, η ομάδα άρχισε να εξερευνά νέες δυνατότητες. Βελτιστοποίηση των διαδικασιών, μείωση του περιττού κόστους και εξέβρεση δημιουργικών τρόπων για να ξεχωρίσει από τον ανταγωνισμό. Ορισμένοι πρότειναν την ενσωμάτωση νέων τεχνολογιών, ενώ άλλοι πρότειναν τη βελτίωση της εμπειρίας των πελατών με υπηρεσίες σχεδιασμένες για αυτούς. Μέχρι το τέλος, όλοι είχαν αναπτύξει μια πιο επιχειρηματική νοοτροπία. Συνειδητοποίησαν ότι η επιτυχία δεν αφορούσε μόνο τη διαχείριση στο τώρα, αλλά την οικοδόμηση μιας ισχυρότερης, πιο ανταγωνιστικής επιχείρησης για το μέλλον. Αργότερα εκείνη την ημέρα, ο Νικόλας παρουσίασε κάτι διαφορετικό. Παίρνοντας το ρόλο ενός δυσαρεστημένου πελάτη, πλησίασε την ομάδα με μια έκφραση απογοήτευσης. «Δεν είμαι ευχαριστημένος με την εξυπηρέτηση που έλαβα», είπε αποφασιστικά. Οι υπάλληλοι, αν και νευρικοί στην αρχή, ασχολήθηκαν για να επιλύσουν το πρόβλημα. Άκουσαν προσεκτικά, κατανόησαν το λόγο και προσέφεραν λύσεις για να διορθώσουν τα πράγματα. Βήμα προς βήμα μετέτρεψαν μια δύσκολη κατάσταση σε μια στιγμή αμοιβαιότητας, μαθαίνοντας πώς να διατηρούν τον επαγγελματισμό και να ενισχύουν την εμπιστοσύνη των πελατών. Πριν φύγουν, ο Νικόλας άφησε το θέατρο και χαμογέλασε. Εξαιρετική δουλειά. Αυτές οι δεξιότητες θα σας χρησιμεύσουν καλά, όπου και αν σας οδηγήσει το ταξίδι σας.